Όταν οι άνθρωποι σκέφτονται το ορεινό Σαπαράλ, φαντάζονται άλογα που καλπάζουν πυροβολισμούς και περήφανους ατρόμητους άντρες. Αλλά κάτω από την λαμπερή άβρα του Χόλιγουντ, η τραγωδία περιβάλλει σιωπηλά αυτή την ομάδα. Κάποιοι πεθαίνουν νέοι σε φρικτά ατυχήματα, άλλοι υποφέρουν από φρικτούς πόνους, από ασθένειες και άλλοι περνούν απαρατήρητοι για χρόνια. Η ακόλουθη ιστορία αποκαλύπτει ανατριχιαστικές αλήθειες που θα σας προκαλέσουν ρίγος. Πρωταγωνιστεί ο Λέιφ Έριξον ως ο Big John Cannon. Ο Λέιφ Έριξον ήταν 56 ετών όταν υποδίθηκε τον Τζον Κάνον, τον περήφανο και ισχυρό πατριάρχη της ορεινής φυλής Κάνον το 1967. Ενσάρκωσε έναν έμπειρο δυτικό που ήταν ταυτόχρονα σκληρός και συμπονετικός. Αυτός ο ρόλος έγινε η καρδιά και η ψυχή ολόκληρης της σειράς και οδήγησε σε αρκετούς άλλους σημαντικούς ρόλους. Ο Λέιφ Έριξον, του οποίου το πραγματικό όνομα ήταν William Wycliffe Anderson, γεννήθηκε στις 27 Οκτωβρίου 1911 στην Αλαμέντα της Καλιφόρνια. Ο γάμος του ήταν γεμάτος σκαμπανεβάσματα. Ήταν παντρεμένος 3 φορές και ο πρώτος του γάμος με την ηθοποιό Frances Farmer ήταν το πιο οδυνηρό κεφάλαιο της ζωής του. Η Frances υπέφερε από σοβαρή ψυχική ασθένεια και υποβλήθηκε σε ηλεκτροσπασμοθεραπεία, η οποία άφησε βαθιά συναισθηματικά τραύματα και στους δύο. Ο δεύτερος γάμος του με τη Margaret Hayes διήρκεσε μόνο 1 μήνα, ενώ ο τρίτος με την Annie Ruth Diamond του έφερε τελικά σταθερότητα. Στα τελευταία του χρόνια, ωστόσο, συνέχισε να τον βασανίζει η ήσυχη μοναξιά και η βαθιά κόπωση. Προς το τέλος της ζωής του, ο Έριξον πάλευε με έναν επίμονο καρκίνο που εξασθένησε σοβαρά την υγεία του, παρά ταύτα προσπάθησε να διατηρήσει την αισιοδοξία και το δυνατό πνεύμα, δουλεύοντας μέχρι που το σώμα του δεν άντεχε άλλο. Η ασθένειά του προκάλεσε μεγάλη σωματική και ψυχική ταλαιπωρία, αλλά ποτέ δεν παραπονέθηκε, διατηρώντας πάντα την έντονη εικόνα του μεγάλου Τζον, την οποία λάτρευε το κοινό. Ο Λέιφ Έριξον πέθανε από καρκίνο στις 29 Ιανουαρίου 1986 σε ηλικία 74 ετών στην Πενσακόλα της Φλόριντα. Κυδεύτηκε στη Φλόριντα και θρηνήθηκε από τους συναδέλφους και τους θαυμαστές του. Τη στιγμή του θανάτου του, η καθαρή του περιουσία εκτιμήθηκε στα $3 εκατομμύρια, μια απόδειξη της ζωής του που αφιέρωσε στις τέχνες και της αξέχαστης κληρονομιάς του στην τηλεόραση. Κάμερον Μίτσελ ως Μπακ Κάνον. Ο Κάμερον Μίτσελ, 49 ετών, υποδίθηκε τον Μπακ Κάνον, τον πιστό, παρορμητικό αλλά καλοπροαίρετο, μικρότερο αδερφό του Big John, στην ταινία του 1967 The High Chaparral. Έδωσε ενέργεια και συναισθηματικό βάθος στον χαρακτήρα του και έγινε ένα γνώριμο πρόσωπο στους τηλεθεατές για χρόνια. Ο Κάμερον Μίτσελ, του οποίου το πραγματικό όνομα ήταν Κάμερον Μακντάουελ Μίτζελ, γεννήθηκε στις 4 Νοεμβρίου 1900, 18 στο Ντάλλας της Πενσιλβάνια. Παρά την επιτυχία του στην οθόνη, υπέφερε πολύ στην προσωπική του ζωή. 3 αποτυχημένοι γάμοι άφησαν βαθιά τραύματα στην ψυχή του. Η πρώτη του σύζυγος, Γιοχάνα Μέντελ, τον χώρισε μετά από 20 χρόνια γάμου λόγω συνεχών συγκρούσεων και εντάσεων. Η δεύτερη σύζυγός του, Λίσα Τζέικομς Γκέρτς, τον εγκατέλειψε εν μέσω νομικών διαφορών και οικονομικών διαφορών. Ο τρίτος γάμος του με τη Μάργαρετ Μοζίνγκο ακυρώθηκε με την κατηγορία της απιστίας. Αυτές οι αποτυχίες τον άφησαν 2 φορές σε πτώχευση βαθιά, χρεωμένο και σε απόγνωση. Όσον αφορά την υγεία του, ο Κάμερον Μίτσελ ήταν φανατικός καπνιστής για πολλά χρόνια, κάτι που οδήγησε στην ανάπτυξη καρκίνου του πνεύμονα. Υπέφερε από συνεχή πόνο και δυσκολία στην αναπνοή, αλλά κατάφερε να παραμείνει ήρεμος και να συνεχίσει να εργάζεται, μέχρι που η υγεία του επιδεινώθηκε. Η επιδείνωση της υγείας του τον εμπόδισε να επιστρέψει στην οθόνη και οι θαυμαστές ήταν συντετριμμένοι από την απώλεια ενός κάποτε απαράμιλου ταλέντου. Ο Κάμερον Μίτσελ πέθανε στις 6 Ιουλίου 1994 στο Pacific Palisades της Καλιφόρνια σε ηλικία 75 ετών από καρκίνο του πνεύμονα. Είναι θαμμένος στο νεκροταφείο Desert Memorial Park. Παρά την τραγική του ζωή, τον θυμούνται ως μία από τις πιο διάσημες προσωπικότητες της αμερικανικής τηλεόρασης, με περιουσία που εκτιμάται στα $2 εκατομμύρια. Η καριέρα του χτίστηκε πάνω στο πάθος και τα δάκρυα. Λίντα Κρυστάλ ως Βικτόρια Κάνον. Το
Το 1967, η Λίντα Κρίσταλ ήταν 33 ετών όταν υποδίθηκε τη Βικτόρια Κάνον στη σειρά. The High Chaparral, την περήφανη, έξυπνη και θαραλέα σύζυγο του Big John Κάνον, με την κομψή ομορφιά της και την ισχυρή εσωτερική της δύναμη, έδωσε ζωή στην εικόνα της σύγχρονης δυτικής γυναίκας, αποτελώντας την γυναικεία ψυχή 9 και 60 επεισόδια και ένα σπάνιο σύμβολο των Λατίνων στην αμερικανική τηλεόραση εκείνη την εποχή, η Λίντα Κρίσταλ, το πραγματικό όνομα της οποίας ήταν Μάρτα Βικτόρια Μόγια Πέγκο. Μπέρτζες γεννήθηκε στις 23 Φεβρουαρίου 1934 στο Ροζάριο της Αργεντινής. Πίσω από το λαμπρό της ταλέντο βρισκόταν μια ζωή γεμάτη απώλειες και βάσανα. Οι γονείς της πέθαναν σε αυτοκινητιστικό δυστύχημα όταν η Λίντα ήταν 13 ετών, αφήνοντας τη Λίντα να επιβιώσει μόνη της σε έναν σκληρό κόσμο. Μετά από αυτό ο έρωτας δεν του έφερε γαλήνη. Είχε 3 σύντομους γάμους. Ο ένας κατέληξε σε διαζύγιο μετά από μόλις 5 ημέρες, ο δεύτερος μετά από 1 χρόνο και ο τρίτος χώρισε με 2 παιδιά, αφήνοντάς τον μόνο για χρόνια. Ούτε μια λαμπρή καριέρα δεν μπορούσε να γεμίσει το κενό στην καρδιά του. Καθώς τα χρόνια περνούσαν, η Λίντα Κρίσταλ σταδιακά αποσύρθηκε από την οθόνη. Ζούσε ήσυχα σε ένα μικρό σπίτι στο Beverly Hills, με την υγεία της να επιδεινώνεται σιγά σιγά. Δεν ήταν σοβαρά άρρωστη, αλλά η μοναξιά και τα γυρατιά την αποδυνάμωναν. Οι φίλοι της την περιέγραφαν ως μια ήσυχη γυναίκα που απολάμβανε να ακούει παλιά τραγούδια και να βλέπει φωτογραφίες της ως νεαρή γυναίκα όταν το χαμόγελο της Βικτόρια Κάνον κατέκτησε τον κόσμο. Η Λίντα Κρίσταλ πέθανε στις 27 Ιουνίου 2020 στο Beverly Hills της Καλιφόρνιας σε ηλικία 86 ετών από φυσικά αίτια. Αναπαύτηκε ειρηνικά περιτριγυρισμένη από τα αγαπημένα της πρόσωπα. Τη στιγμή του θανάτου της, η περιουσία της εκτιμήθηκε σε $9 εκατομμύρια, μια δίκαιη ανταμοιβή για μια ζωή αφιερωμένη στην τέχνη που έμεινε στην ιστορία για την ομορφιά, τη δύναμη και την ευθραυστότητά της. Χένρι Ντάροου, γνωστός και ως Μανολίτο Μοντόγια. Στην ηλικία των 34 ετών, ο Χένρι Ντάροου ανέλαβε τον ρόλο του Μανολίτο Μοντόγια, του γοητευτικού πνευματόδους και αφοσιωμένου γαμπρού, στην ταινία του 1967, The High Chaparral. Έφερε ζεστασιά, ευφυΐα και λατινοαμερικανικό ρομαντισμό στον χαρακτήρα, καθιστώντας τον έναν από τους πιο αξιομνημόνευτους χαρακτήρες της σειράς. Ο Χένρι Ντάροου, του οποίου το πραγματικό όνομα ήταν Ενρίκε Τόμας Ντελγκάδο. Χιμένες γεννήθηκε στις 15 Σεπτεμβρίου 1933 στη Νέα Υόρκη των Ηνωμένων Πολιτειών. Αν και έζησε μια ήσυχη ιδιωτική ζωή, αγωνίστηκε σιωπηλά ενάντια στον ρατσισμό στο Χόλιγουντ. Ως Πορτορικανός ηθοποιός, συχνά απορρίπτονταν για ρόλους, λόγω του χρώματος του δέρματός του και του επωνύμου του. Ωστόσο, η επιμονή του Χένρι άνοιξε το δρόμο για άλλους Λατίνους ηθοποιούς, καθιστώντας τον πρώτο Πορτορικανό που έπαιξε τον ρόλο του Ζωρό στην τηλεόραση. Στην πραγματική ζωή ήταν ένας αφοσιωμένος σύζυγος. Οι 2 γάμοι του, ειδικά ο μακροχρόνιος γάμος του με τη Λόρεν Λέβινσον, του έδωσαν το πολύτιμο κομμάτι του πάζλ που έψαχνε. Μετά από αυτό, ο Χένρι Ντάροου σταδιακά αποσύρθηκε από τη δημόσια ζωή. Η γύρανση έχει επηρεάσει την υγεία του, αλλά ο ενθουσιασμός του παραμένει αισιόδοξος. Αφιερώνει τον χρόνο του στη συγγραφή ή στην καθοδήγηση νέων ηθοποιών και στην αγωγή για τα δικαιώματα των καλλιτεχνών της Λατινικής Αμερικής. Αν και η φωνή του σβήνει, λέει συχνά «Αν ένας μικρός ρόλος μπορεί να αλλάξει τη γνώμη των ανθρώπων για εμάς, τότε θα ξεκινήσω από την αρχή». Ο Χένρι Ντάροου πέθανε από φυσικά αίτια στο Wilmington της Βόρειας Καρολίνας στις 14 Μαρτίου 2020, ένα σε ηλικία 87 ετών. Το Χόλιγουντ δεν έχει σχολιάσει το περιστατικό. Η περιουσία του εκτιμήθηκε στα $4 εκατομμύρια κατά τη στιγμή του θανάτου του, ποσό που δεν είναι μεγάλο, αλλά η πραγματική αξία του Χένρι Ντάροου έγκυται στην κληρονομιά του, στην επιμονή του, στην καλοσύνη του και στην υπερηφάνειά του για την κληρονομιά του Ντον Κόλιερ ως Σαμ Μπάτλερ. Το 1967, ο Ντον Κόλιερ ήταν 39 ετών όταν μπήκε στον αγροτικό κόσμο των βουνών ως Σαμ Μπάτλερ, ένας πιστός, ήρεμος και έμπειρος εργάτης ράντσου,
Εμφανίστηκε σε περίπου 62 επεισόδια υποδιόμενος έναν ήρεμο, δυνατό, αλλά ήσυχο, δυτικό άνδρα που έγινε αφοσιωμένος υποστηρικτής της οικογένειας Κάνον κατά τη διάρκεια της σειράς, ο Ντον Κόλιερ, του οποίου το πραγματικό όνομα είναι Ντόναλντ Μάουνγκερ. Κόλιερ γεννήθηκε στις 17 Οκτωβρίου 1928 στη Σάντα Μόνικα της Καλιφόρνια. Πριν έρθει στο Χόλιγουντ, εργαζόταν σε διάφορες χειρονακτικές εργασίες, από ξυλουργική μέχρι εργάτες σε πετρελαιοπηγές, απλώς για να τα βγάλει πέρα. Η ιδιωτική του ζωή ήταν σχετικά ήσυχη, σε σύγκριση με πολλούς συγχρόνους του. Παντρεύτηκε 2 φορές. Ο πρώτος του γάμος με την Τζοάν Πατρίσια Γκρέι έληξε μετά από περισσότερο από μια δεκαετία, ενώ ο δεύτερος με την Χόλι Χάιρ διήρκεσε σχεδόν 30 χρόνια μέχρι τον θάνατό του το 2012. Η απώλεια της συζύγου του τον άφησε βαθιά μόνο αν και προσπάθησε να διατηρήσει τις έντονες προσωπικότητες των χαρακτήρων που υποδίθηκε στην οθόνη. Στα γεράματά του, ο Ντον Κόλιερ πάλευε με τον καρκίνο του πνεύμονα, μια ασθένεια που σιωπηλά του έτρωγε τις δυνάμεις μέρα με τη μέρα παρά τον πόνο. Παρέμεινε αισιόδοξος. Συνέχισε να παρακολουθεί εκδηλώσεις για τους δυτικούς θαυμαστές και πάντα χαμογελούσε όταν θυμόταν τις μέρες που πέρασε με θρύλους όπως ο Τζον Γκουέιν και ο Κέρτ Ράσελ. Κάποτε είπε: «Αν μπορούσα να ζήσω τη ζωή μου ξανά από την αρχή, θα περπατούσα ακόμα κάτω από τον ήλιο που έδιε». Ο Ντον Κόλιερ πέθανε από καρκίνο του πνεύμονα στις 13 Σεπτεμβρίου 2020, στο Χάροντσμπουργκ του Κεντάκι, σε ηλικία 92 ετών. Οι φίλοι, οι συνάδελφοι και οι θαυμαστές του τον θυμούνται ως ένα ταπεινό αλλά αξέχαστο είδωλο των κλασικών western. Τη στιγμή του θανάτου του, η καθαρή του περιουσία εκτιμήθηκε σε $2 εκατομμύρια, που στο μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας του προέρχεται από την υποκριτική του καριέρα, τις συμφωνίες χορηγίας και τις αλληλεπιδράσεις με τους θαυμαστές. Ρομπέρτο Κοντρέρας ως Πέδρο, το 1967. Ο Ρομπέρτο Κοντρέρας ήταν 39 ετών όταν πρωταγωνίστησε στην ταινία The High Chaparral ως Πέδρο, ένας ευγενικός, έντιμος και εργατικός εργάτης σε αγρόκτημα. Αν και ήταν δευτερεύον χαρακτήρας, έπαιξε σημαντικό ρόλο στην απεικόνιση της πραγματικότητας της άνυδρης Άγριας Δύσης, προσδίδοντας ζεστασιά και αυθεντικότητα στην ταινία. Ο Ρομπέρτο Κοντρέρας γεννήθηκε στις 12 Δεκεμβρίου 1928 στο Σεντ Λούις του Μιζούρι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έζησε μια ήσυχη και συγκρατημένη ζωή, μακριά από τα σκάνδαλα που ήταν τυπικά των συγχρόνων του. Ο Ρομπέρτο είναι γιος του σκηνοθέτη Χάιμε Κοντρέρας και πατέρας του ηθοποιού Λουίς Κοντρέρας, ο οποίος αργότερα ακολούθησε τα βήματά του και συνέχισε την καλλιτεχνική κληρονομιά της οικογένειας. Ως εκ τούτου, η υποκριτική καριέρα του Ρομπέρτο θεωρείται μία από τις πιο σημαντικές στιγμές της ζωής του. Εκτός από το El Alto Chaparral, πρωταγωνίστησε σε σημαντικές ταινίες, όπως το Topaz και το Scarface του Alfred Hitchcock 1983, με μια κινηματογραφική καριέρα που εκτείνεται σε σχεδόν 4 δεκαετίες. Έγινε ένας από τους λίγους Λατινοαμερικανούς ηθοποιούς που διατήρησαν ισχυρή παρουσία στο Χόλιγουντ για γενιές. Ο Ρομπέρτο Κοντρέρας πέθανε στις 18 Ιουλίου 2000 στο Λος Άντζελες της Καλιφόρνια, σε ηλικία 71 ετών. Η αιτία θανάτου δεν είχε ανακοινωθεί επίσημα. Έφυγε ειρηνικά από τη ζωή, αλλά η κληρονομιά του ζει στις καρδιές των λάτρεις των κλασικών ταινιών. Η περιουσία του εκτιμήθηκε σε $1 εκατομμύριο κατά τη στιγμή του θανάτου του κυρίως Χάρη, σε μια καριέρα που χτίστηκε πάνω στην επιμονή και το πάθος για την υποκριτική. Μπομπ Χόι ως Τζο Μπάτλερ. Ο Μπομπ Χόι ήταν 40 ετών όταν υποδίθηκε τον Τζο Μπάτλερ, τον γενναίο και πιστό κτηνοτρόφο, στην ταινία του 1967 The High Chaparral. Η ερμηνεία του ως δυνατού ταπεινού και αφοσιωμένου δυτικού άνδρα έδωσε βάθος και συνοχή στην ιστορία και επηρέασε πολλούς από τους μετέπειτα ρόλους του. Ο Μπομπ Χόι, του οποίου το πλήρες όνομα ήταν Ρόμπερτ Φράνσις. Χόι γεννήθηκε στις 3 Απριλίου 1927 στη Νέα Υόρκη των Ηνωμένων Πολιτειών. Ήταν παντρεμένος 2 φορές. Είχε έναν γιο από τον πρώτο του γάμο με την Έλεανορ Μπάρετ, αλλά το ζευγάρι αργότερα χώρισε σιωπηλά. Αργότερα ξαναπαντρεύτηκε, αυτή τη φορά με την Κίβα Λόρενς, με την οποία παρέμεινε για το υπόλοιπο της ζωής του.
Ήταν μια δυνατή και αγαπημένη σχέση. Οι φίλοι θυμούνται ότι ο Μπομπ έδειχνε πάντα βαθύ σεβασμό και αφοσίωση στην οικογένειά του, παρόλο που η καριέρα του στην υποκριτική τον άφηνε συχνά μακριά από το σπίτι για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Εκτός από την υποκριτική του καριέρα, ο Μπομπ Χόι είναι ένας βετεράνος κασκαντέρ του Hollywood. Έχει εργαστεί ως κασκαντέρ για θρύλους όπως ο Charles Bronson, ο Τόνι Κέρτις και ο Tyrone Power και έχει εμφανιστεί σε πολλές κλασικές ταινίες όπως η Josie Wales, ο Μοναχικός Καβαλάρης και Bronco Billy. Με μια καριέρα που εκτείνεται σε πάνω από 50 χρόνια, θεωρείται ιδρυτικό μέλος της Ένωσης Κασκαντέρ Κινηματογράφου, ένα πραγματικό σύμβολο θάρρους και αφοσίωσης. Ο Μπομπ Χόι πέθανε από καρκίνο στις 8 Φεβρουαρίου 2010 σε ηλικία 82 ετών στο Λος Άντζελες της Καλιφόρνια. Οι συνάδελφοί του και οι θαυμαστές του τον θυμούνται ως έναν από τους πιο αφοσιωμένους κινηματογραφιστές. Η περιουσία του εκτιμάται σε $1 εκατομμύριο, κυρίως χάρη στην υποκριτική και τις κασκαντέρ δουλειές του, αφήνοντας πίσω του μια μέτρια αλλά περήφανη κληρονομιά. Φρανκ Σιλβέρα ως Ντον Σεμπάστιαν Μοντόγια. Ο Φρανκ Σιλβέρα, 53 ετών, υποδίθηκε τον Ντον Σεμπάστιαν Μοντόγια, τον ευγενή, αυστηρό αλλά φροντιστικό πατέρα της Βικτόρια Κάνον στην ταινία του 1967 The High Chaparral. Αν και εμφανίστηκε σε μόνο 16 επεισόδια, άφησε μια διαχρονική εντύπωση με τη μεγαλοπρεπή παρουσία του και τη δυνατή φωνή του, καθιστώντας τον έναν από τους πιο αξιομνημόνευτους χαρακτήρες στο είδος western. Ο Φρανκ Σιλβέρα, γεννημένος ως Φρανκ Άλβιν Σιλβέρα, γεννήθηκε στις 24 Ιουλίου 1914 στην άγρια δύση του Κίνγκστον, στην Τζαμάικα. Ήταν ένας από τους πρωτοπόρους των μαύρων ηθοποιών στο Hollywood. Ένα μέρος που του είχε στερηθεί για πολύ καιρό λόγω του χρώματος του δέρματός του. Στην ιδιωτική του ζωή, ο Σίλβερ παντρεύτηκε την Άννα Λίλιαν Κουάρλες το 1942, με την οποία απέκτησε 2 παιδιά. Ήταν γνωστός ως αφοσιωμένος οικογενειάρχης. Αν και απέφευγε τα σκάνδαλα, ανέλαβε παρόλα αυτά το βάρος των τυπικών, δευτερεύοντων ρόλων, μια οδυνηρή πραγματικότητα του έντονου ρατσισμού που επικρατούσε στο Hollywood εκείνη την εποχή. Το 1970, ακριβώς τη στιγμή που η καριέρα του απογειωνόταν, συνέβη μια τραγωδία. Ενώ επισκέβαζε έναν οικιακό σκουπιδότοπο, ο Σιλβέρα υπέστη ηλεκτροπληξία και πέθανε ακαριέα. Ο ξαφνικός θάνατός του συγκλώνησε την κινηματογραφική βιομηχανία, ειδικά τους μαύρους ηθοποιούς που είχε υποστηρίξει μέσω της θεατρικής ομάδας που ίδρυσε, δίνοντας σε παραγνωρισμένα ταλέντα την ευκαιρία να λάμψουν. Ο Φρανκ Σιλβέρα πέθανε στις 11 Ιουνίου 1970 στην Πασαντίνα της Καλιφόρνια σε ηλικία 55 ετών, αν και η ζωή του ήταν σύντομη. Άφησε ανεξίτηλο το σημάδι του στην ιστορία του κινηματογράφου ως ένας άνθρωπος που κατέρριψε τα εμπόδια και άνοιξε τον δρόμο για τις μελλοντικές γενιές μαύρων ηθοποιών. Κατά τη στιγμή του θανάτου του, η καθαρή του περιουσία εκτιμήθηκε σε $1 εκατομμύριο, αλλά η πραγματική αξία του Φρανκ Σιλβέρα έγκυται στο θάρρος του και στην κληρονομιά που άφησε στον κόσμο της τέχνης. Ροντόλφο Ακώστα Ζαβακέρο. Ο Ροντόλφο Ακώστα υποδίθηκε τον Βακέρα, έναν σκληρό, ειλικρινή και περήφανο Μεξικανό εργάτη γης, στην ταινία του 1967 The High Chaparral, σε ηλικία 47 ετών. Η απεικόνιση της αξιοπρέπειας και της δύναμης της εργατικής τάξης της Αμερικανικής Δύσης καθόρισε το ήθος της ταινίας και η καριέρα του απογειώθηκε χάρη στην αναγνώριση που έφερε ο ρόλος. Ο Ροντόλφο Ακώστα, γεννημένος ως Ροντόλφο Πέρεζ. Ακώστα γεννήθηκε στις 29 Ιουλίου 1920 στην Τσιουάουα του Μεξικού. Είχε 2 ταραχώδεις γάμους. Ο πρώτος, με την Τζανίν Κοέν, διήρκεσε 12 χρόνια και απέκτησε 4 παιδιά, αλλά ο γάμος έληξε όταν εκείνη τον κατηγόρησε ότι είχε σχέση με την ηθοποιό Αν Σέρινταν. Ο δεύτερος γάμος του με τη Βέρα Μαρτίνεθ διήρκεσε μόνο 3 χρόνια και έληξε λίγο πριν τον θάνατό του. Αυτοί οι χωρισμοί επηρέασαν την ψυχή του, αν και διατήρησε τη δύναμη και την υπερηφάνεια ενός αληθινού δυτικού άνδρα. Στα τελευταία του χρόνια ο Ροντόλφο πάλευε με καρκίνο του ύπατος, αποτέλεσμα χρόνων αλκοολισμού. Παρά την κακή υγεία του, συνέχισε την υποκριτική του καριέρα μέχρι που δεν άντεχε άλλο.
Η κινηματογραφική του καριέρα επεκτάθηκε στο Μεξικό και τις Ηνωμένες Πολιτείες και το 1950 προτάθηκε για το βραβείο Άριελ για την ερμηνεία του στην ταινία Σαλόν, Μέχικο. Αργότερα έγινε αναγνωρισμένη προσωπικότητα σε παραγωγές του Hollywood, όπως οι Tijuana Stories και One Way Street. Ο Ροντόλφο Ακώστα πέθανε στις 7 Νοεμβρίου 1974 στο Woodland Hills της Καλιφόρνια, σε ηλικία 54 ετών, από καρκίνο του ύπατος. Τάφηκε στο Forest Lawn Memorial Park στους Hollywood Hills, όπου είναι θαμμένοι πολλοί θρύλοι του κινηματογράφου. Η περιουσία του εκτιμήθηκε σε $1 εκατομμύριο νομίπονιπιμπέιος κατά τη στιγμή του θανάτου του, σηματοδοτώντας το τέλος μιας ταραχώδους αλλά θαραλέας ζωής και έναν εύστοχο φόρο τιμής σε έναν ηθοποιό που άφησε ανεξίτηλο το στίγμα του στην ιστορία του δυτικού κινηματογράφου. Τεντ Μάρκλαντ ως Ρίνο. Ο 34 χρονών Τεντ Μάρκλαντ υποδίθηκε τον Ρίνο έναν ήσυχο, έντιμο και εργατικό εργάτη σε αγρόκτημα στην ταινία του 1967, The High Chaparral. Έδωσε αυθεντικότητα και συναίσθημα στον χαρακτήρα, καθιστώντας τον Ρίνο αγαπημένο των θαυμαστών παρά τον δευτερεύοντα ρόλο του. Ο Τεντ Μάρκλαντ, γεννημένος ως Άλμπερτ Γκά Μάρκλαντ, γεννήθηκε στις 15 Ιανουαρίου 1933 στις Σιρακούσες της Νέας Υόρκης. Δεν παντρεύτηκε ποτέ, αλλά είχε μια μακρά και πιστή σχέση με την ηθοποιό Κάρολ Βόγγελ. Πέρασαν μαζί πολλά σκαμπανεβάσματα στη βιομηχανία του κινηματογράφου και ο Μάρκλαντ είπε κάποτε «Ήταν το μόνο άτομο που με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι η ζωή είναι κάτι περισσότερο από ταινίες. Αν και δεν είχε ποτέ οικογένεια, έζησε μια απλή ζωή, ήταν κοντά στους φίλους του και ήταν γνωστός για την καλοσύνη και την ειλικρίνειά του». Εκτός από το The High Chaparral, ο Τεντ Μάρκλαντ πρωταγωνίστησε σε ταινίες που έλαβαν διθυραμβικές κριτικές, όπως το One Flew Over the Cuckoo's Nest 1975 και το Colors 1988, αν και συχνά έπαιζε. Δευτερεύοντες ρόλους οι σκηνοθέτες τον εμπιστεύονταν, λόγω της φυσικής και λεπτής ερμηνείας του. Οι επικριτές λένε ότι ο Τεντ δεν χρειάζεται διάλογο. Τα μάτια του τα λένε όλα. Ο Τεντ Μάρκλαντ πέθανε στις 18 Δεκεμβρίου 2011 στην Yucca Valley της Καλιφόρνια σε ηλικία 78 ετών. Ο ειρηνικός θάνατός του λύπησε πολλούς που θαύμαζαν το ταπεινό και ειλικρινές ταλέντο του. Κατά τη στιγμή του θανάτου του, η καθαρή του περιουσία εκτιμήθηκε στα $5 εκατομμύρια, κυρίως από την υποκριτική του καριέρα και τις επενδύσεις του, αντανακλώντας μια ζωή αφιερωμένη στην τέχνη, τη μοναξιά και την ακεραιότητα.